Φίλες και φίλοι, γεια σας! Καλώς ορίσατε στην κουζίνα μου, είμαι η Κατερίνα. Σήμερα θα κάνουμε κολοκυθοκεφτέδες. Την κλασική μου συνταγή για κολοκυθοκεφτέδες, αυτούς που έφτιαχνα πάντα σε μεγάλα τραπέζια όταν ήθελα να περιποιηθώ τους φίλους μου. Κλασικά η σπεσιαλιτέ μου ήταν μουσακά, κολοκυθοκεφτέδες, τζατζίκι. Μεγάλη λατρεία έχουμε όλοι στους κολοκυθοκεφτέδες και διάφορα άλλα δηλαδή, αλλά αυτό δεν έλειπε ποτέ από τα τραπέζια μας. Λοιπόν, η συνταγή αυτή είναι αυτή που έχω κάνει πριν από κάποια χρόνια στο κανάλι, που σας την έχω δείξει με τη light εκδοχή της στο φούρνο με ανθότυρο. Σήμερα θα κάνουμε την κλασική με τη φέτα και θα τους κάνουμε πεντανόστιμους. Όχι ότι αυτή που δείξαμε η συνταγή στο φούρνο δεν ήταν και αυτή πεντανόστιμη, την έχετε λατρέψει, είναι και εμένα από τις αγαπημένες μου, αλλά σήμερα είναι η ώρα να δούμε την κλασική. Τα κολοκύθια, αν έχετε πολύ μεγάλα κολοκύθια, θα τα τρίψετε και καλό είναι να τα πατήσετε σε ένα στραγγιστήρι, αν έχουν σε ένα σουρωτήρι, ναι, να στραγγίξουν λιγάκι, αν έχουν πολλά νερά. Εγώ διαλέγω συνήθως μικρά προς μέτρια κολοκυθάκια, τα τρίβω, δεν βγάζουν πολλά νερά, τα πατάω, τα θέλω να είναι τρυφερά, αλλά θέλω και λίγη υγρασία στο μείγμα, για να το δέσω με την ντομάτα, το αλευράκι και τη φρυγανίτσα. Εσείς κατά περίπτωση έτσι, ανάλογα τα κολοκύθια που έχετε, θα το δείτε, αν πρέπει να τα πατήσετε για να στραγγίξουν περισσότερο. Η ντομάτα επίσης να είναι ώριμη, αλλά αν έχει πάρα πολλά νερά, αν δείτε και είναι πάρα πολύ νερουλή, τότε περάστε την από ένα μικρό σουρωτηράκι, έτσι για να φύγουν τα πολλά νερά και να κρατήσετε την ψύχα της ντομάτας. Τα κολοκυθάκια μου τα έχω αλατίσει ελαφρώς και τα έχω τρίψει. Αυτά είναι πάνω από μισή ώρα, 3/4 έτσι εδώ και βλέπετε απλά έχουν αρχίσει λίγο να μαραίνονται. Δεν έχουν βγάλει πάρα πολλά υγρά. Είναι τρυφερό το κολοκυθάκι, φρέσκο, απίθανο. Λοιπόν, θα βάλουμε τώρα στα κολοκυθάκια την ντομάτα. Και θα ανακατέψουμε. Εδώ θέλω να σας δείξω το νεράκι που έχω κρατήσει το ζουμάκι από την ντομάτα όταν το σούρωσα. Αυτό καμιά φορά μπορεί να χρειαστεί να το προσθέσουμε σαν υγρασία. Σε καμία περίπτωση δεν το πετάω, αν χρειαστεί θα το βάλω στη σαλάτα μου ή θα βουτήξω λίγο ψωμί, λίγο παξιμάδι. Είναι όλη νοστιμιά. Λοιπόν, βλέπετε τώρα ήδη έβγαλε κάποια νεράκια, οπότε τώρα θα προσθέσω τα μυρωδικά. Πρώτα θα βάλω το κρεμμυδάκι μου. Το κρεμμύδι προτιμώ να βάζω μόνο φρέσκο και αποφεύγω το ξερό κρεμμύδι, γιατί συμβαίνει πολλές φορές μόλις το ρίξεις μέσα στο μείγμα, αν δεν είναι σωστά ομογενοποιημένο, να αρχίσει να διαλύεται μέσα στο λάδι. Με το φρέσκο αυτό δεν συμβαίνει τόσο. Και επίσης είναι και λίγο πιο δύσπεπτο νομίζω το ξερό κρεμμύδι. Δύσπεπτο εννοώ κιόλας μπορεί να σας έρθει πιο βαρύ, γιατί στο λίγο χρόνο που τηγανίζονται οι κολοκυθοκεφτέδες δεν προλαβαίνει και τόσο, ας πούμε, να μαγειρευτεί και ίσως έρχεται λίγο πιο βαρύ. Πάμε λοιπόν τώρα να βάλουμε τα μυρωδικά μας. Κατά βούληση τα μυρωδικά, έτσι εγώ σας δίνω εδώ κάποιες ενδεικτικές ποσότητες, αλλά σίγουρα θα βάλετε όμως και δυόσμο και άνηθο. Και μαϊντανό μπορείτε να βάλετε αν θέλετε, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Ό,τι μυρωδικό σας αρέσει. Αλλά εγώ θεωρώ δυόσμος και άνηθος πηγαίνουν πάρα πολύ. Θα προσθέσουμε τώρα τη φέτα. Τώρα έτσι και με το μάτι, γιατί δεν είναι πάντα τα γραμμάρια ακριβώς.
Τα δικά σας κολοκύθια μπορεί να σας βγουν λίγο περισσότερα, λίγο λιγότερα, αλλά έτσι να έχει αρκετή φετούλα, πηγαίνει πάρα πολύ. Επίσης πηγαίνει πάρα πολύ μια ωραία γραβιέρα, ένα ωραίο κεφαλοτήρι. Τα βάλουμε λοιπόν λίγο τώρα, έτσι 2-3 κουταλίτσες και από αυτό. Χαρίζει πάρα πολύ ωραία γεύση. Συνδυαστικά με τη φέτα ταιριάζει πάρα πολύ. Και θα βάλω τώρα και το αυγό. Το αυγό το χρησιμοποιούμε για να μας δέσει το μείγμα. Ωραία. Τώρα θα αρχίσουμε να προσθέτουμε αλευράκι, τόσο ώστε να έχουμε έναν ωραίο χυλό. Ξεκινήστε βάζοντας 2-3 κουταλίτσες και στη συνέχεια θα δείτε πόσο παίρνει. Επίσης βάζω και λίγη φρυγανιά και για να μου απορροφήσει τυχόν ίσως υγρά που υπάρχουν, αλλά δίνει και έτσι ένα λίγο πιο αφράτο, πιο τραγανό αποτέλεσμα. Να πω ότι για να τους κάνουμε και πιο αφράτους βάζουμε και μισή κουταλίτσα baking powder. Κανονικά πρέπει να την έχω βάλει από την αρχή στο αλεύρι, αλλά δεν πειράζει. Τη βάζουμε τώρα, θα ανακατευτεί ούτως ή άλλως. Ανακατεύω αρκετή ώρα μέχρι να πάρω. Αρκετή ώρα. Θα ανακατέψω έτσι 3-4 λεπτά και μέχρι να πάρω τη σύσταση που θέλω, οπότε θα πάει παντού. Λοιπόν, έχω προσθέσει 5-6 κουταλιές αλεύρι. Έτσι, για να έχω αυτήν εδώ την σύσταση. Είπαμε εξαρτάται. Αυτό περίπου θέλουμε να είναι το αποτέλεσμα. Και τώρα καλό είναι να αφήσουμε το μείγμα μας να ξεκουραστεί. Έτσι, σίγουρα έχουμε ανακατέψει πάρα πολύ καλά. Και αφήνουμε το μείγμα να ξεκουραστεί. Είναι καλό λοιπόν το μείγμα να μπει στο ψυγείο ένα μισάωράκι και για να ανταλλάξει γεύσεις και αρώματα και για να σταθεί και λίγο καλύτερα ο χυλός μας που είναι να τηγανιστεί. Λοιπόν, έχει περάσει μισή ωρίτσα το μείγμα μας, αφού ξεκουράστηκε στο ψυγείο, θα πάμε τώρα να το τηγανίσουμε. Σας έχω 3 εναλλακτικές. Ένα είναι το κλασικό τηγάνισμα. Όταν λέμε κεφτέδες δεν εννοούμε ότι τους πλάθουμε σε αυτό το σημείο με τα χέρια, εννοούμε ότι παίρνουμε κουταλιές από το μείγμα και κάνουμε ουσιαστικά τηγανίτες. Απλά έχει επικρατήσει να το λέμε κολοκυθοκεφτέδες. Μπορείτε να τηγανίσετε λοιπόν σε βαθύ τηγάνι με μπόλικο λάδι. Μπορείτε να τηγανίσετε με ελάχιστο λάδι σε πιο χαμηλό τηγανάκι και μπορείτε επίσης να βάλετε λίγη ακόμα φρυγανίτσα να τους κάνετε πιο σφιχτούς και να τους κάνετε στο φούρνο όπως έχουμε δείξει στην άλλη συνταγή. Λοιπόν, εμείς θα κάνουμε τους τηγανιτούς σήμερα. Να πω σε αυτό το σημείο ότι το λάδι που χρησιμοποιώ είναι είτε ελαιόλαδο σκέτο είτε ελαιόλαδο αναμεμειγμένο με ηλιέλαιο. Γίνονται λίγο πιο τραγανοί και λίγο πιο ελαφρύς. Λοιπόν, χρησιμοποιούμε 2 κουταλάκια. Εδώ δεν έχει κάψει βέβαια ακόμα καλά. Θα τα αφήσετε να κάψει λίγο περισσότερο. Θα το περιμένω λιγάκι. Και μετά θα ρίξω τη δεύτερη. Ωραία, τώρα είναι σωστή η θερμοκρασία. Λοιπόν, με 2 κουταλάκια, έτσι, σχηματίζουμε τους κολοκυθοκεφτέδες μας. Αυτό το ένα. Και με τη βοήθεια του άλλου σπρώχνω την κουταλίτσα μου και την απλώνω. Λοιπόν, αφού έχουν γίνει και από τις 2 μεριές, τους βγάζουμε και τους βάζουμε σε απορροφητικό χαρτί, οπωσδήποτε, για να τραβήξει τα περιττά λάδια. Και θα συνεχίσουμε με τους υπόλοιπους. Ο δεύτερος τρόπος που σας έλεγα, με το πολύ λιγότερο λάδι, είναι εδώ. Βλέπετε, έχω βάλει λαδάκι ίσα ίσα να σκεπάσει τον πάτο του τηγανιού μου. Σε λίγο πιο χαμηλή θερμοκρασία τηγανίζω και μόλις πάρει χρώμα τους γυρίζω και από την άλλη. Απλά έτσι βγαίνουν λίγο λιγότερο τραγανοί, ενώ οι υπόλοιποι που τηγανίζονται στο περισσότερο λάδι βγαίνουν λίγο πιο τραγανοί. Απλά εδώ σίγουρα έχετε πολύ πιο ελαφρύ αποτέλεσμα στο λάδι.
Τους άφησα λίγο να κρυώσουνε. Μπορώ να τους πιάσω με το χέρι. Τραγανή, πεντανόστιμη, αφράτη από μέσα όμως. Αυτή είναι αυτή που ψήσαμε με το λιγότερο λαδάκι. Τραγανή κι αυτή. Πολύ ωραία. Αυτοί ήταν οι κολοκυθοκευτέδες μας. Αφράτη, νόστιμη, αρωματική, τραγανή. Μυρίζουν καλοκαίρι. Μας αρέσουν πάρα πολύ, είναι από τους αγαπημένους μας. Ελπίζω να τους φτιάξετε, να τους δοκιμάσετε και περιμένω να μου γράψετε σχόλια και εντυπώσεις. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να μαγειρεύουμε παρεούλα από εδώ και μπρος. Πατήστε και το καμπανάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις. Να βρίσκετε και τις συνταγές μου όλες στο site μου, στο greekcookingbykaterina.com. Υπάρχουν γραμμένες εκεί όλες οι συνταγές και ακόμα περισσότερες. Βρείτε με και στα social media για να τα λέμε και από εκεί, στο Facebook, στο Instagram και στο Pinterest. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε, να περνάτε φανταστικά. Πολλά φιλιά από μένα. Γεια σας!